Και περνάμε στο τελευταίο κομμάτι. Στο τελευταίο αντικείμενο μάλλον, κομμάτι. Νιώθω σαν αυτούς σε ποιο κανάλι είναι που βγαίνουν και δείχνουν κοσμήματα και λένε αυτό το κομμάτι εδώ πάρτε, καλέστε τώρα και μόνο 200 ευρώ για εσάς, τελευταία ευκαιρία, δεν θα βρείτε άλλο τέτοιο κομμάτι. Ναι, περνάμε στο τελευταίο αντικείμενο, έχω σκάσει εδώ μεταξύ. Θέλω να έρθει χειμώνας, θέλω να έρθει τα Χριστούγεννα. Πείτε μου ότι δεν είμαι η μόνη που το θέλει αυτό. Περνάμε λοιπόν στο τελευταίο αντικείμενο, το οποίο είναι αυτό εδώ το ρολογάκι. Για όσες με παρακολουθείτε στο Facebook, με ακολουθείτε μάλλον στο Facebook, έχετε δει αυτή τη φωτογραφία με αυτό το ρολόι. Είναι ένα υπέροχο ρολόι, είναι με μπρασελές σιλικόνες, αυτό τι είναι, και μέσα το καντράν έχει το σήμα του καναλιού μου και γράφει Αναστασία Wall. Αυτό λοιπόν είναι από το e-shop Snapmade. Το Snapmade εδρεύει στην Κίνα, μου έστειλαν ένα email και μου λένε είμαστε το τάδε e-shop, σου δίνουμε μία δωρεπιταγή $20 από σου είναι να ψωνίσεις ό,τι θέλεις για να κάνεις review. Οκ. Και διάλεξα αυτό εδώ το ρολογάκι που έχει το λογότυπό μου. Μπορείτε να διαλέξετε ανάμεσα σε πάρα πολλά αντικείμενα και να βάλετε πάνω το λογότυπό σας, τη φωτογραφία σας, ό,τι εσείς θέλετε, από ορολόγια μέχρι ζώνες, μέχρι πατάκια για την εξώπορτα, μέχρι κούπες, μέχρι μαξιλαροθήκες, σε δαχτυλίδι, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Είτε ανεβάζετε εσείς τη φωτογραφία που θέλετε με το σχέδιο που θέλετε, είτε διαλέγετε κάποιο από τα σχέδια που υπάρχουν ήδη στο e-shop έτοιμα, είτε γράφετε κάτι, οτιδήποτε. Τα μεταφορικά είναι ανάλογα το αντικείμενο. Για το ρολογάκι τα μεταφορικά ήταν περίπου στα 3 ευρώ και το ρολόι κόστισε 10-12 ευρώ, κάπου εκεί. Διάλεξα να βάλω το λογότυπό μου, το Αναστασία Wall, με τα τούβλα από πίσω, με τον τοίχο. Διάλεξα να μην βάλω αριθμούς, γιατί μου αρέσει περισσότερο έτσι σκέτο. Το παρέλαβα σε περίπου 1 μήνα. Ξετρελάθηκα και πρέπει να σας πω ότι αφού έκανα αυτή την παραγγελία, μετά από το πολύ μια εβδομάδα, έκανα και μια δικιά μου παραγγελία, την πλήρωσα κανονικά. Παρήγγειλα μια κοκάρδα στη Ζέλτα, σε σχήμα κόκαλο, μαύρη με γράμματα